Μαμά, Αγάπη μου, τι κάνεις εκεί? εδώ βγάζω μια διατροφή για μια κυρία, για πολύ αμάρους έχει έρθει. Εδώ της βάζω λαδερό, όσπριο, μια μέρα κοτόπουλο, μια μέρα ψαράκι. Βλέπω ότι έχεις βάλει και παγωτό όμως. Έχω βάλει και παγωτό. Εδώ μια φορά ένα απόγευμα της έβαλα ένα παγωτάκι να φάει. Αυτό δεν είναι δίκαιο, βάλεις άλλο ένα. Να γλυκαθεί και την επόμενη εβδομάδα. Να της βάλω δύο παγωτά στο καφετίνο. Ναι, καλύτερα. Καλά, άντε θα το κάνω. Αλλά θα είναι light, με λίγες πεντρίνες, όχι με πολλές. Εντάξει. Κάτι άλλο θες να σου πάρω? Μπέργκερ δεν θα φάει. Όχι, δεν θα πάει στο καφετίνο μπέργκερ. Στο επόμενο. Θα δούμε ανάλογα αν θα έχει πάει καλά, αν βγαίνουν θερμίδες. Μπορεί να την επιβραβεύσουμε με αυτόν τον τρόπο. Ωραία.